Με το βλέμμα στις ευρωεκλογές ανεβάζουν στροφές με περιοδίες οι πολιτικοί αρχηγοί και κάνουν βουτιά στην προεκλογική αρένα εστιάζοντας στα διλήμματα της κάλπης. Στην πρώτη γραμμή της μάχης των ευρωεκλογών ξαναμπαίνουν οι πολιτικοί αρχηγοί, εντείνοντας τις περιοδίες τους ανά την Ελλάδα. Στην τελική ευθεία για την κάλπη της 9ης Ιουνίου, ο Πρωθυπουργός θα αρχίσει από την 5η εκ νέου τις προσωπικές επαφές με τους πολίτες, με πρώτους σταθμούς πιθανότατα την Ήπειρο και τη Χίο, θέτοντας το δίλημα σταθερότητα και σιγουριά ή περιπέτειες. Ο κόσμος κρίνει και συγκρίνει. Βλέπει δηλαδή τις προσπάθειες της κυβέρνησης και βλέπει από την άλλη πλευρά μία αξιωματική αντιπολίτευση, μένος στον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δεν γκομίζει απολύτως τίποτα. Έχουμε μία πολιτική λογική του κυρίου Κασελάκη, η οποία είναι lifestyle και κρουαζιέρες. Στη Θεσπρωτεία και την Πρέβεζα περιοδεύει σήμερα ο Στέφανος Κασελάκης, ο οποίος από την Ιγουμενίτσα έστειλε μήνυμα υπέρ της δημιουργίας κοινωνικού μετόπου για την ανατροπή των πολιτικών συσχετισμών. Το πρώτο βήμα είναι η αξιωματική αντιπολίτευση να γίνει κοινωνική αντιπολίτευση. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ εξέφρασε και την αντίθεσή του στην ιδιωτικοποίηση του λιμανιού της Ιγουμενίτσας. Τα λιμάνια, ειδικά κομβικά λιμάνια, είναι δημόσια αγαθά για μας. Είναι γεωπολιτικά, είναι εθνική υπόθεση. Λοιπόν, άρα λοιπόν θα τη διαχειριστούμε χρηστά αυτόν τον τρόπο. Και πρόκειται να τα ξεπουλάμε σε ξένους χωρίς καμία δέσμευση για τους Έλληνες πολίτες. Στη Σέριφο πραγματοποιεί περιοδία ο Νίκος Ανδρουλάκης, που έχει θέσει ως στόχο του ΠΑΣΟΚ τη δεύτερη θέση. Νωρίτερα συναντήθηκε με τον Δήμαρχο του νησιού, εστιάζοντας την ανάγκη στήριξης των μικρών νησιών. Για μας η ευημερία των μόνιμων πληθυσμών των μικρών νησιών της πατρίδας μας είναι προτεραιότητα. Γι' αυτό προτείνουμε να υπάρχουν ισχυρά φορολογικά κίνητρα για παραγωγικές επενδύσεις στη μεταποίηση και τον πρωτογενή τομέα και βέβαια ενίσχυση των υποδομών που πάσχουν και ισχυρό κοινωνικό κράτος υγείας και παιδείας. Τριήμερη περιοδία στη Γερμανία θα πραγματοποιήσει από την 5η ο Δημήτρης Κουτσούμπας, επιδιώκοντας την ενίσχυση του ΚΚΕ και στο εξωτερικό. Τα λαϊκά στρώματα έχουν όφελος να ενισχύσουν το ΚΚΕ, γιατί αυτό είναι μπροστά στους αγώνες, συγκρούεται με αυτή την αντιλαϊκή πολιτική. Μέσα από αυτή την εκλογική μάχη να τεθεί το ζήτημα η αντιπολίτευση να αποκτήσει μια ουσιαστική φωνή. Φωνή κριτικής με θέσεις εναλλακτικές σε σχέση με το μοντέλο που εφαρμόζει η κυβέρνηση. Από αύριο θα εντατικοποιηθούν και οι εσωτερικές συσκέψεις στη Νέα Δημοκρατία για την προεκλογική στρατηγική του κόμματος.